καιρός λοιπόν εγώ να πιάσω πένα, να βγάλω συναίσθημα και πάλι στον αέρα. Μιλώντας για συναίσθημα το μίσος φυσικά στάνταρ το μυαλό δεν πάει τόσο normal. Δες με που έχω φτάσει εδώ πέρα σε μια φάση. Η λογική να τρέχει, το μυαλό να ξεπεράσει. Η σκέψη να αλλάξει το πύχη για να σπάσει. Άλλος άνθρωπος ποτέ μην το προσπεράσει. Κάθε μέρα με απασχολούν προβλήματα πολλά. Όλα στο μυαλό για να μπουν σε μια σειρά. Και η διαδικασία βγαίνει ραπμανία. Ώσπου να σβήσει ύπνο ή τελειώνει η ιστορία. Ασχέτως τα προβλήματα η ζωή θα προχωράει. Και για κάθε αναποδιά ποτέ δεν θα ρωτάει. Μα σαν λυγείς πάντα θα σε συναντάει. Θα βρίσκεται εκεί το λόγο για να σου ζητάει. Αφορμή λοιπόν είναι οι αδερφοί μου. Ξεκίνησα να γράφω μέρα μέρα τη ζωή μου. Σε πραγματικά μια πριγκίπισσα ψυχή μου. Για σένα ειλικρινά θα δεινά και τη ζωή μου. Κάνω ράπια χαβαλέ και όχι κυριλέ. Δεν ξέρω να το κάνω έτσι και αλλιώς τρελέ. Απλά το μικρόφωνο μ' ακούει και με αισθάνεται. Και κάπως έτσι η σχέση μας δεν χάνεται.